Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 11 χρόνια. Στο σπίτι μου έχω 9 γάτες και μία ποικιλία 30 γατιών στον κήπο. Είμαι εδώ για να σας δίνω συμβουλές για τις γατούλες σας και να κάνω τη ζωή σας λίγο πιο εύκολη. Καινούργια βίντεο ανεβαίνουν κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα. Αποφάσισα να κάνω ένα Q&A βίντεο γιατί πολλοί από εσάς μου είχατε γράψει κάποια σχόλια στην ενότητα του community του Cat House, τα οποία εγώ δεν τα είχα δει για κάποιο λόγο γιατί δεν μου έρχονται ειδοποιήσεις. Εκτός αυτού, το YouTube δεν με αφήνει να απαντήσω με σχόλιο σε αυτά. Επειδή όμως δεν ήθελα για κανένα λόγο να τα αγνοήσω, είπα να κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο και ελπίζω εσείς που μου γράψατε αυτές τις ερωτήσεις να το δείτε. Αν έχετε άλλες απορίες, μπορείτε να μου τις γράψετε σαν σχόλιο κάτω από αυτό το βίντεο, έτσι ώστε να τις δω και να μπορώ να απαντήσω ή να μου τις στείλετε με mail. Πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση, η οποία είναι από την Μαρίνα Στεριοπούλου και μας γράφει: Καλησπέρα, θα ήθελα τη συμβουλή σας σε ένα θέμα υγείας μιας γάτας μου, της Ριρής. Έχω φροντίσει πολλά γατιά και σκυλιά στη ζωή μου και αυτή τη στιγμή έχω στο σπίτι 4 γατιά με προβλήματα. Το καλοκαίρι η μεγαλύτερη γάτα μου, η Ριρή, διαγνώστηκε με ξηρή μορφή FIP. Παίρνει κορτιζόνη συστηματικά, αλλά εδώ και μία εβδομάδα έκανε πάλι κρίση. Η κτηνίατρος μου είπε πως υπάρχει θεραπεία, αλλά είναι πολύ ακριβή. Γύρω στις 4.500 νομίζω μου είπε. Εγώ δεν μπορώ να καλύψω τέτοιο ποσό, αλλά και η ιδέα πως υπάρχει θεραπεία που δεν μπορώ να της προσφέρω με γονατίζει. Μήπως ξέρεις κάτι για αυτό το θέμα ή που μπορώ να απευθυνθώ? Καταρχάς θέλω να πω ότι λυπάμαι πάρα πολύ για όσα περνάτε εσείς και η Ριρή. Το FIP είναι μια ψυχοφθόρα και δύσκολη διάγνωση, ειδικά όταν φροντίζετε τόσα ζώα και κάνετε ό,τι μπορείτε. Από ό,τι καταλαβαίνω, αναφέρεστε στο φάρμακο GS441524, το οποίο έχω αναφέρει και εγώ στο βίντεο που έχω κάνει για το FIP, το οποίο είναι ένα αντιϊκό φάρμακο που έχει δείξει πολύ καλά αποτελέσματα στο FIP στις γάτες και στην ξηρή και στην υγρή μορφή του. Το θέμα είναι ότι σε πάρα πολλές χώρες και στην Ελλάδα δεν είναι επίσημα εγκεκριμένο φάρμακο. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορείτε να το βρείτε σε κτηνιατρικό φαρμακείο και δεν συνταγογραφείτε, κάτι το οποίο το κάνει και πανάκριβο. Ένας άλλος subscriber στα σχόλια μου έγραψε ότι το συγκεκριμένο φάρμακο το είχε παραγγείλει από Αγγλία. Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή λύση, αλλά θέλει πολύ προσοχή. Υπάρχουν προϊόντα που πωλούνται online χωρίς επίσημο έλεγχο. Και φυσικά δεν είναι όλα ίδια σε ποιότητα, καθαρότητα και δοσολογία. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να μην είναι αποτελεσματικά ή ακόμα χειρότερα να βλάψουν το ζώο. Γι' αυτό, αν κάποιος βρίσκεται στη δύσκολη θέση να ψάχνει αυτή τη θεραπεία, το πιο ασφαλές βήμα πιστεύω είναι να απευθυνθεί σε οργανωμένες ομάδες υποστήριξης του FIP. Υπάρχουν διεθνείς και ελληνικές ομάδες, για παράδειγμα στο Facebook, που ασχολούνται με αυτό το θέμα. Εκεί υπάρχουν άνθρωποι που έχουν εμπειρία και μπορούν να σας καθοδηγήσουν, χωρίς φυσικά να αντικαθιστούν τον κτηνίατρο. Θέλω να το πω ξεκάθαρα, εγώ δεν δίνω ιατρικές οδηγίες, δεν προτείνω συγκεκριμένα σκευάσματα και δεν αντικαθιστώ ούτε εγώ τον κτηνίατρο σε καμία περίπτωση. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι να μεταδώσω την πληροφορία και να πω ότι δεν είστε μόνοι και ότι υπάρχει ελπίδα εκεί έξω, αλλά χρειάζεται καθοδήγηση και πολύ προσοχή. Προτείνω λοιπόν να ψάξετε πληροφορίες σε ομάδες όπως η FIP Warriors στο Facebook, που είναι από τις πιο γνωστές κοινότητες υποστήριξης για γάτες με FIP, η FIP Global Cats επίσης στο Facebook, με πολύ οργανωμένη ενημέρωση και καθοδήγηση, και γενικότερα ομάδες με τίτλους FIP Support ή Cure FIP, όπου κάποιος μπορεί να ρωτήσει ή να πάρει πληροφορίες από άλλους κηδεμόνες που περνάνε το ίδιο πράγμα. Υπάρχουν επίσης ενημερωτικές ιστοσελίδες όπως η curefip.com, που έχει πληροφορίες για το τι είναι το FIP και ποιες θεραπείες υπάρχουν, και η fitment.co, που επίσης έχει πληροφορίες για την νόσο. Πάλι θέλω να τονίσω κάτι εδώ, ότι αυτές οι ιστοσελίδες είναι ενημερωτικές και δεν αντικαθιστούν τον κτηνίατρο. Πάντα χρειάζεται συνεργασία με επαγγελματία και πολύ προσοχή. Πραγματικά στέλνω όλη μου τη θετική ενέργεια σε όποιον περνάει FIP με το ζωάκι του. Είναι από τις πιο ψυχοφθόρες καταστάσεις που μπορεί να βιώσει ένας κηδεμόνας. Εύχομαι να βρείτε σύντομα λύση και να πάνε όλα καλά. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη ερώτηση, που είναι από την κυρία Μυρτώ S, η οποία μας λέει: Ένας δικός μου άνθρωπος θέλει να υιοθετήσει γατί, αλλά υπάρχουν τα εξής εμπόδια. 1. Το σπίτι είναι λίγα σκαλάκια κάτω από τη γη, οπότε είναι κάτι σαν ημιυπόγειο. Το σπίτι δεν έχει μπαλκόνι, αλλά βλέπει στο κηπάκι του γείτονα, όπου φροντίζει 3-4 γάτες έξω από το σπίτι του, άρα δεν γίνεται να μπει δίχτυ. 2. Αφού δεν υπάρχει μπαλκόνι ούτε δική του αυλή, μπαινοβγαίνει στο πεζοδρόμιο πολύ συχνά, αφού είναι και καπνιστής, οπότε βγαίνει από το σπίτι και γι' αυτό. 3. Τα παράθυρα το καλοκαίρι προφανώς είναι ανοιχτά με σίτα. 4. Λείπει αρκετές έως πάρα πολλές ώρες λόγω δουλειάς, από 9 έως 13 ώρες. 5. Δεν είχε ποτέ κατοικίδιο, αλλά είναι πρόθυμος να μάθει και να αγαπήσει ένα πλάσμα. 6. Το σπίτι είναι μικρό και τύπου στούντιο, άρα χωρίς ενδιάμεσες πόρτες, άρα η άμμος μπορεί να μπει μόνο κοντά σε παράθυρο.
Τώρα, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Πώς θα υιοθετήσει γατί που θα είναι προστατευμένο? Αν ορμήσει έξω το γατί, θα πάει κατευθείαν στο δρόμο με ολέθρια προφανώς αποτελέσματα. Υπάρχει κάποιος τρόπος να το μάθει να μην βγει? Εγώ είχα γατούλα αναμένο στην πολυκατοικία, οπότε τέτοια θέματα δεν υπήρχαν. Αν και είναι σε κάποια άλλη πόλη της Ελλάδας και όχι στην Αθήνα, ο δρόμος που μένει έχει full κίνηση. Σίγουρα κάποιος άλλος άνθρωπος θα είχε τα ίδια θέματα και θα υιοθέτησε τελικά γατί. Καμία ιδέα λοιπόν τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ εύστοχη και ειλικρινής ερώτηση. Αυτή είναι μια κατάσταση που αφορά πάρα πολλούς ανθρώπους στην Ελλάδα. Με τα δεδομένα που περιγράφεται, η υιοθεσία μιας γάτας θέλει πολλή σκέψη και προσαρμογή, αλλά δεν είναι αυτομάτως αδύνατη. Το μεγαλύτερο θέμα εδώ δεν είναι το μέγεθος του σπιτιού ή το ότι είναι στούντιο. Οι γάτες μπορεί να ζήσουν πολύ καλά και σε μικρούς χώρους, αρκεί να είναι ασφαλείς. Το βασικό πρόβλημα εδώ είναι ο κίνδυνος διαφυγής. Μιλάμε για ισόγειο ή μη υπόγειο, το συχνό ανοιγό κλείσμα της πόρτας, ανοιχτά παράθυρα το καλοκαίρι, γάτες έξω που λειτουργούν ως μαγνήτης και φυσικά ο δρόμος με την κίνηση. Σε αυτή την περίπτωση, ένα γάτι που θα βγει έξω δεν μπορεί να μάθει να μην ξαναβγαίνει. Αντίθετα, όσο περισσότερο βγαίνει, τόσο περισσότερο θα το ζητάει και φυσικά αυξάνεται ο κίνδυνος να χαθεί ή να πάθει κάτι. Δυστυχώς αυτό δεν είναι ένα θέμα εκπαίδευσης, αλλά είναι θέμα ενστικτού. Φυσικά, αν μιλάμε για μια αστήρωτη γάτα, ο κίνδυνος αυξάνεται ακόμα περισσότερο. Αν λοιπόν μιλάμε για υιοθεσία, υπάρχουν δύο ρεαλιστικά σενάρια. Νούμερο 1, γίνονται αλλαγές στο σπίτι, όπως ειδική σίτα για κατοικίδια σε όλα τα παράθυρα, πολύ προσεκτική διαχείριση της εξώπορτας, ιδανικά υιοθεσία μιας ενήλικης γάτας που έχει μάθει να μένει αποκλειστικά στο σπίτι και αποδοχή ότι η γάτα θα είναι αποκλειστικά indoor. Χωρίς αυτά το ρίσκο θα είναι μεγάλο. Δεύτερο σενάριο, αν δεν μπορούν να γίνουν αυτά τα πράγματα, τότε ίσως να μην είναι η κατάλληλη στιγμή να υιοθετήσει μια γάτα. Και αυτό δεν είναι αποτυχία ή έλλειψη αγάπης, είναι υπευθυνότητα. Υπάρχουν άνθρωποι που αγαπούν τα ζώα, απλώς αυτή τη στιγμή δεν έχουν το περιβάλλον έτσι ώστε να υιοθετήσουν και αυτό είναι ok. Όσο για τις ώρες απουσίας, μια γάτα μπορεί να μείνει μόνη της αν το περιβάλλον είναι ασφαλές και προβλέψιμο. Δεν είναι αυτό το μεγαλύτερο πρόβλημα εδώ. Αρκεί φυσικά να μπορεί να της δίνει την απαραίτητη προσοχή που χρειάζεται όταν είναι μαζί της και φυσικά να κάνει μία ρουτίνα παιχνιδιού που θα καλύπτει τις ανάγκες της. Τέλος, το ότι δεν είχε ποτέ κατοικίδιο αλλά είναι πρόθυμος να μάθει είναι μεγάλο συν. Όμως η αγάπη από μόνη της δεν είναι αρκετή αν το περιβάλλον δεν είναι ασφαλές. Με λίγα λόγια, η υιοθεσία μιας γάτας σε τέτοιο σπίτι γίνεται αποκλειστικά αν πάρθει η απόφαση ότι η γάτα θα είναι indoor και με πρακτικά μέτρα ασφαλείας. Αν αυτά δεν μπορούν να εξασφαλιστούν, τότε πιστεύω ότι είναι πιο τίμιο να μην προχωρήσει. Χαίρομαι πάρα πολύ πάντως που τέτοιες ερωτήσεις γίνονται πριν και όχι μετά. Αυτό από μόνο του δείχνει υπευθυνότητα. Πάμε τώρα στην τρίτη ερώτηση, η οποία είναι από την κυρία Κατερίνα Γιαννοπούλου και μας λέει: Καλησπέρα σας. Έχω κάποιες απορίες, όταν μπορείτε μου απαντάτε. Πρώτα πήρε έναν αρσενικό Σιάμ που τώρα είναι 1 χρονών, είναι ένας κούκλος και πριν από 1,5 μήνα μου έκαναν δώρο μία θηλυκή επίσης Σιάμ 3 χρονών. Έκανε όλα τα απαραίτητα βήματα για να γνωριστούν, αλλά δεν είχε αποτέλεσμα. Όταν είμαστε όλη η οικογένεια, γίνονται καυγάδες, ο αρσενικός της επιτίθεται, γίνονται μάχες και η καημένη θηλυκιά κατουργέται. Δεν είναι στηρωμένα, αλλά από εβδομάδα το έχω στο πρόγραμμα για ραντεβού. Δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν θέλουμε να χάσουμε κανένα γατάκι μας. Δώστε μου ιδέες, σας παρακαλώ, ευχαριστώ πολύ. Η κατάσταση που περιγράφεται είναι πάρα πολύ αγχωτική και για εσάς και για τις γάτες σας. Μην απελπίζεστε όμως, υπάρχουν πολλά βήματα που μπορούν να βοηθήσουν. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Ο αρσενικός σας γάτος, που είναι 1 έτους, είναι στην κορυφή της εφηβείας του και της δημιουργίας της επικράτειάς του. Η θηλυκή σας, που είναι 3 ετών, είναι ένα ενήλικο γατί το οποίο ήρθε σε ένα ξένο περιβάλλον. Η σύγκρουση λοιπόν για τη θέση του στον χώρο είναι αναπόφευκτη. Οι επιθέσεις και το ότι η θηλυκή γάτα τα κάνει πάνω της δείχνουν πάρα πολύ υψηλό άγχος. Ποιο είναι το κλειδί για τη λύση? Η στήρωση, όπως είπατε κι εσείς. Η στήρωση είναι το πρώτο και το πιο σημαντικό βήμα. Θα εξαλείψει τις ορμόνες που τροφοδοτούν την επιθετικότητα, ειδικά στον αρσενικό, και έτσι θα ηρεμήσουν και οι δύο. Τι να κάνετε τώρα μέχρι το ραντεβού και μετά? Πλήρης διαχωρισμός. Ξεκινήστε πάλι από την αρχή. Βάλτε τη θηλυκή σας γάτα σε ένα ξεχωριστό ασφαλές δωμάτιο με τα μαξιλαράκια της, την άμμο της και τα μπολάκια για φαγητό και νερό. Πρέπει να έχουν απόλυτη ηρεμία και χωρίς οπτική επαφή για μερικές μέρες. Φυσικά, αν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε Feliway, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στο να περιοριστεί το στρες. Και αφήστε να μυρίζουν μόνο ένα στον άλλον κάτω από την πόρτα ή όταν εναλλάσσετε τα μαξιλάρια ή τα παιχνίδια. Μετά τη στήρωση τώρα. Περιμένετε τουλάχιστον 2 με 3 εβδομάδες μετά την εγχείρηση, έτσι ώστε να πέσουν οι ορμόνες. Μην βιαστείτε. Μετά μπορείτε να ξανακάνετε τη διαδικασία γνωριμίας από την αρχή. Χρησιμοποιήστε μία πύλη για μωρά ή ένα ασφαλές πλέγμα στην πόρτα του δωματίου. Έτσι θα βλέπονται χωρίς να μπορούν να τσακωθούν. Κάντε το αυτό για λίγα λεπτά, δίνοντάς τους λιχουδιές ή παίζοντας μαζί τους. Αν κάποιο γατί δείξει άγχος, κάποιο γρίλισμα για παράδειγμα, σταματήστε τη διαδικασία και πηγαίνετε ένα βήμα πίσω.
Πάμε τώρα στο κοινό παιχνίδι και το φαγητό. Όταν ανέχονται ήρεμα την παρουσία ο ένας του άλλου, δοκιμάστε να τα ταΐσετε από απόσταση, το καθένα στην άλλη πλευρά της πύλης. Σιγά σιγά μειώνετε την απόσταση. Μόνο όταν καταφέρουν να είναι ήρεμα το ένα κοντά στο άλλο, μπορείτε να τα βάλετε μαζί στον ίδιο χώρο, φυσικά πάντα με επίβλεψη, να είστε κι εσείς δηλαδή παρούσα, και με πολλές διεξόδους, έτσι ώστε να μην παγιδευτεί η θηλυκιά. Αν υπάρξει καυγάς, μην τα χωρίσετε με τα χέρια, πετάξτε τους κάτι, ένα μαξιλάρι, για παράδειγμα, ή ένα κουβερτάκι και φωνάξτε όχι. Μετά απομακρύνετε τα. Κάποιες γενικές συμβουλές τώρα που μπορώ να σας δώσω είναι πολλά μέρη για να μπορούν να ξαπλώσουν, πολλές αμμοδόχους, όχι δηλαδή 2, μία για το καθένα, και 3 και 4 αν μπορείτε μες στο σπίτι. Καθαρίστε καλά με ενζυμικό προϊόν τα σημεία που μπορεί να έχουν κατουρίσει, έτσι ώστε να μην υπάρχουν οσμές και να μην επαναληφθεί η συμπεριφορά. Προσπαθήστε να είστε ήρεμοι, το άγχος σας μεταφέρετε στις γάτες σας όπως έχω ξαναπεί. Και φυσικά έχετε υπομονή. Αυτή η διαδικασία μπορεί να πάρει εβδομάδες έως και μήνες. Αν δεν βελτιωθεί η κατάσταση, μπορείτε να συμβουλευτείτε κάποιον ειδικό συμπεριφοριστή γατιών ή τον κτηνίατρό σας, έτσι ώστε να πάρει αγωγή είτε η θηλυκή σας γάτα για το άγχος, είτε και τα 2 γατιά. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να σπάσει ο κύκλος του άγχους και να προχωρήσει η επαναπροσέγγιση. Κλείνοντας, η απόφαση για στήρωση είναι η καταλληλότερη. Δείξτε υπομονή και ακολουθήστε τα βήματα σιγά σιγά. Με συνέπεια και αγάπη, οι πιθανότητες να συμβιώσουν ή τουλάχιστον να ανέχονται ήρεμα το ένα το άλλο είναι πάρα πολύ ψηλές. Δεν χάνετε κανένα από τα γατάκια σας, απλώς χρειάζεται λίγη βοήθεια έτσι ώστε να μάθουν να ζουν μαζί. Καλή δύναμη και εύχομαι τα καλύτερα. Πάμε και στην τέταρτη και τελευταία ερώτηση για σήμερα, που είναι από τον κύριο Δημήτρη Καλίλα και μας λέει: Καλησπέρα σας, πρόσφατα γράφτηκα στο κανάλι σας. Είναι πολύ ωραία αυτά που ανεβάζετε για αυτά τα όμορφα ζώα, τις γάτες. Θα ήθελα τη γνώμη σας σε κάτι. Εκεί που δουλεύω είναι ένας γάτος καλός και ήσυχος. Σήμερα τον έφερα στο σπίτι μου. Αλλά επειδή φοβάμαι να τον βγάλω στην αυλή, τον έβαλα σε ένα δωμάτιο. Η ερώτηση είναι πώς μπορώ να τον βγάζω έξω και να μην φύγει από εκεί. Μέσα στο δωμάτιο, OK, δεν μπορεί να πάει πουθενά. Έξω φοβάμαι μην το βγάλω και δεν γνωρίζει το χώρο και φύγει. Η συμβουλή σας θα με βοηθούσε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας λοιπόν και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Είμαι πολύ χαρούμενη που σας αρέσουν τα βίντεο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτησή σας. Πάμε να δούμε τι έχετε κάνει σωστά μέχρι τώρα. Το ότι τον φέρετε σε ένα κλειστό δωμάτιο ήταν η πιο σωστή κίνηση. Έτσι του δίνετε χρόνο να ηρεμήσει από το στρες της μεταφοράς, να συνηθίσει τις οσμές του σπιτιού και τη φωνή σας, χωρίς κίνδυνο να δραπετεύσει ή να τραυματιστεί. Η βασική αρχή είναι ότι η γάτα πρέπει να νιώσει πρώτα ότι αυτός ο χώρος είναι δικός της. Είναι δηλαδή η βάση της πριν αποκτήσει πρόσβαση στον εξωτερικό χώρο. Αν τον βγάζατε έξω πριν προλάβει να δεθεί μαζί σας ή με τον χώρο, το πιο πιθανό είναι ότι θα έτρεχε να κρυφτεί κάπου ή θα χανόταν. Πάμε λοιπόν βήμα-βήμα. Νούμερο 1. Δημιουργήστε μία βάση σε ένα δωμάτιο. Φρόντιστε στο δωμάτιο αυτό να έχει νερό, φαγητό, αμμοδόχο και σημεία που μπορεί να κοιμηθεί. Επισκεφτείτε τον συχνά, μιλήστε του, καθίστε κάτω να έρθει σε εσάς. Προσφέρετε λιχουδιές ή παίξτε μαζί του έτσι ώστε να δημιουργήσετε θετικές συσχετήσεις. Μετά από λίγες ημέρες ή εβδομάδες και όταν πια φαίνεται άνετος σε αυτό το δωμάτιο, μπορείτε να αφήσετε την πόρτα του δωματίου ανοιχτή και να τον αφήσετε να εξερευνήσει το υπόλοιπο σπίτι. Φυσικά κλείστε όλες τις πόρτες και όλα τα παράθυρα πριν το κάνετε. Αφήστε τον να περιπλανηθεί στο σπίτι και να μυρίσει. Αυτή η φάση μπορεί να πάρει μέρες. Το σπίτι πρέπει να γίνει η νέα του επικράτεια. Πάμε τώρα να προετοιμαστούμε για την αυλή. Νούμερο 1 είναι η στήρωση. Πριν σκεφτείτε καν να το βγάλετε έξω, πρέπει ο γατούλης να στηρωθεί. Προτείνω να τον πάτε στον κτηνίατρο, να τον εξετάσει, να του κάνει τα απαραίτητα εμβόλια και φυσικά να τον στηρώσει. Αυτό θα μειώσει δραματικά την επιθυμία του να περιπλανηθεί. Φυσικά θα τον κάνει πιο ήσυχο και θα αποτρέψει ανεπιθύμητες γένες. Κατά τη γνώμη μου, καλό είναι να του βάλετε και μικροτσίπ, γιατί είναι η ασφάλειά σας αν ο γατούλης χαθεί. Και πάμε τώρα να δούμε τη διαδικασία πώς θα τον βγάλετε στην αυλή. Διαλέξτε μια ήρεμη ώρα, π.χ. ένα Σάββατο πολύ πρωί που δεν θα υπάρχει φασαρία. Μην τον πάρετε και τον βγάλετε απλά έξω. Βγείτε εσείς πρώτα στην αυλή και αφήστε ανοιχτή την πόρτα και απλά περιμένετε εκεί. Προσφέρετε του μια λιχουδιά ή φαγητό ακριβώς στο κατόφλι της πόρτας. Ο στόχος εδώ είναι να συνδέσει την έξοδο με κάτι θετικό. Περιμένετε, αφήστε τον να βγει μόνος του. Μπορεί να θέλει να βγάλει μόνο την πατούσα για αρχή. Μην κλείσετε την πόρτα πίσω του, αφήστε την ανοιχτή έτσι ώστε να μπορεί να επιστρέψει αν φοβηθεί με κάτι. Την πρώτη φορά 5 με 10 λεπτά είναι αρκετά. Καλέστε τον για φαγητό να επιστρέψει μέσα. Τώρα είναι πολύ σημαντικό να δημιουργήσετε ένα ασφαλές περιβάλλον στην αυλή. Μπορείτε για παράδειγμα να φτιάξετε ένα κλειστό περιφραγμένο χώρο, κάτιο που λέμε, ή να τοποθετήσετε εξειδικευμένα δίχτυα για γάτες έτσι ώστε να μην μπορεί να πηδήξει έξω από το φράχτη. Φυσικά δώστε του ένα μεγάλο κουτί, ένα μαξιλάρι ή ένα σπιτάκι έτσι ώστε να μπορεί να κάθεται. Όταν η γάτα νιώσει ότι το μέρος είναι το σπίτι της, τότε η αυλή θα γίνει η επέκταση της επικράτειάς της και συνήθως δεν θα φύγει από εκεί. Δεν μπορώ να εγγυηθώ ότι ο γατούλης δεν θα φύγει ποτέ.
Απλώς αυτά είναι κάποια βήματα που εξασφαλίζουν σε ένα μεγαλύτερο ποσοστό την παραμονή του. Αν θέλετε τη γνώμη μου προσωπικά, πάντα προτείνω να κρατάτε τις γάτες σας στο σπίτι. Και για ασφάλεια, αλλά και για να ξέρετε ότι δεν θα χαθούν. Όπως και να έχει, εύχομαι καλή επιτυχία με το νέο σας φίλο και για ό,τι άλλο χρειαστείτε είμαι εδώ. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν έχετε άλλες απορίες, μην ξεχάσετε να μου τις γράψετε στα σχόλια ή να μου τις στείλετε με mail. Θα χαρώ πάρα πολύ να τις διαβάσω και θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω όσο μπορώ. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε φυσικά όπως πάντα να κάνετε ένα like και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης για να μην χάνετε τα καινούργια βίντεο. Μέχρι την επόμενη Κυριακή, πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!